Θα παράξουμε κολαγόνο. Θα δώσουμε μετά τοπικές κρέμες οι οποίες ενισχύουν την κολαγονογέννηση. Θα συστήσουμε ενυδάτωση. Θα δώσουμε προβιωτικά. Σε ένα γιατρό που σέβεται τον εαυτό του, έχει μεγάλη σημασία πώς αντιδρά η γυναίκα. Δηλαδή, μια γυναίκα η οποία γίνεται φίλη σου μετά τις θεραπείες και καταλαβαίνει ότι τη βοήθησες να βρει τον εαυτό της σε ένα βαθμό κατά των άλλων γείτων, είναι η πιο μεγάλη ανταπόδοση του γιατρού. Αυτό το χαμόγελο, αυτή η αγκαλιά, αυτή η επιθυμία να συνεχίσει τη ζωή της, αλλά και να συνεχίσει και τις θεραπείες της. Καλησπέρα σας, κυρία Μυρίλα. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα ανοίξουμε ένα θέμα συζήτησης που αφορά κάθε γυναίκα, όχι μόνο όταν φτάσει στην εμεινόπαυση, αλλά και νωρίτερα. Είναι ένα topic το οποίο χαρακτηρίζεται από αρκετά ταμπού και είμαστε εδώ για να τα σπάσουμε αυτά. Χαίρομαι. Και να πούμε όλη την αλήθεια γύρω από αυτό το κομμάτι. Είστε μεύθυρας γυναικολόγος και ένας από τους συνιδρυτές της Forever Laser κλινικής στη Νέα Ερυθρέα, η οποία ασχολείται ολιστικά με την γυναίκα και από πλευράς δερματολογικής στο κομμάτι το αισθητικό, αλλά και γυναικολογικής στο κομμάτι το αισθητικό, να πω πάλι. Αισθητικό μόνο δεν είναι, γιατί ο κόσμος μπερδεύεται. Είναι αυστηρά λειτουργικό. Το κομμάτι το δικό μου είναι αυστηρά λειτουργικό. Να. Γιατί ακούνε αισθητική γυναικολογία και νομίζουν ότι θα κάνουμε κάποια πλαστική. Όχι. Εμείς ασχολούμαστε με το γυναικείο πρόβλημα και το λύνουμε. Άρα λοιπόν είναι σαφώς λειτουργικό. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε για αυτή τη διευκρίνηση. Η φροντίδα του εαυτού μας δεν έχει ηλικία, λοιπόν, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Σωστό. Αν σας ζητούσα να εξηγήσετε τι είναι η εμεινόπαυση, χωρίς όμως ιατρικούς όρους, πώς θα το εξηγούσατε σε μια φίλη σας? Είναι πάρα πολύ απλό. Το λέει ο όρος ο ίδιος. Εμεινόπαυση σημαίνει σταμάτημα της εμμήνου ρήσεως. Άρα σημαίνει ότι δεν έχω πια περίοδο. Και τον μπερδεύει ο κόσμος πολύ συχνά με την κλιμακτήριο, που είναι η περίοδος πριν την εμεινόπαυση, όταν έχουμε διαταραχές περίοδου που καταλήγουν με άλλοτε άλλο σκοπό και ρυθμό στην εμεινόπαυση. Κλιμακτήριος λοιπόν είναι η εισαγωγή που κρατάει από 1 έως 5 χρόνια και η εμεινόπαυση είναι όταν σταματάει ριζικά η περίοδος και αυτή η διακοπή είναι τουλάχιστον για 1 χρόνο. Αυτός είναι ο ορισμός. Μάλιστα. Okay. Πολύ ωραία διευκρίνηση. Είμαι σίγουρη ότι πολλοί κόσμος τον μπερδεύει. Τις μπερδεύει αυτές τις δύο ρενιές. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε αυτό είναι η εμεινόπαυση. Μιλήστε μας λίγο για τις αλλαγές που συμβαίνουν στο γυναικείο κόλπο όταν μπαίνω πλέον στην εμεινόπαυση. Ο γυναικείος κόλπος είναι ένα πολύ ευαίσθητο όργανο. Και αυτό γιατί σε σχέση με τα άλλα κομμάτια του γυναικείου οργανισμού είναι αυστηρά όρμονο εξαρτώμενο. Περιλαμβάνει κομμάτια από πολλά συστήματα. Εκτός από το γενετικό, που νομίζει ο κόσμος ότι ο κόλπος είναι μόνο γενετικό σύστημα, περιλαμβάνει και το οροποιητικό, γιατί η ροδογοσκήστη είναι μέσα στον κόλπο, αλλά και το πεπτικό, που είναι στο πίσω μέρος του κόλπου. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα συστήματα θα υποφέρουν στην εμεινόπαυση, διότι πάβει να υπάρχει η ορμονική στήριξη. Όταν η γυναίκα δεν έχει περίοδο, οι ορμόνες σχεδόν μηδενίζονται. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι τα όργανα που εξαρτώνται από τις ορμόνες, όπως είναι ο γυναικείος κόλπος και ο βλενογόνος του, θα αρχίσουν να πάσχουν. Okay. Πώς πάσχουν τα όργανα αυτά όμως? Όταν οι ορμόνες πέσουν, το πρώτο που παθαίνει ο κόλπος είναι ότι αρχίζει να υπολείπεται, να μειώνεται η παραγωγή κολαγόνου. Ο κόλπος έχει μια τρομερή ικανότητα να διαστέλλεται και να συστέλλεται. Και αυτό το βλέπετε όταν στο γυναικείο το κετό. Έχει την ικανότητα να γίνεται 10 εκατοστά τουλάχιστον και μετά να ξανακλίνει. Πού το οφείλει λοιπόν αυτό? Στο κολαγόνο. Αυτό λοιπόν το κολαγόνο αρχίζει και σιγά σιγά πέφτει. Το δεύτερο κομμάτι είναι το νερό. Δηλαδή, η παραγωγή υγρασίας και νερού από τον κόλπο, όταν δεν υπάρχει πια η ορμόνη, το ιστρογόνο να τον στηρίζει, αρχίζει και σιγά σιγά μειώνεται. Ο κόλπος λοιπόν ξεραίνεται, αφυδατώνεται. Και το απότερο κομμάτι της βλάβης του είναι τα αγκία και τα νεύρα του. Δηλαδή, όταν δεν υπάρχουν ορμόνες, τα αγκία αρχίζουν και μειώνονται, η αιμάτωση,
τα νεύρα αρχίζουν και εξαφανίζονται και ο κόλπος γίνεται λεπτός, ευαίσθητος και ευάλωτος. Αυτό είναι η κολπική ατροφία. Αυτό είναι η κολπική ατροφία. Η ερώτηση είναι έξυπνη, γιατί η κολπική ατροφία περιλαμβάνει μερικά από τα κομμάτια αυτά. Γενικά όμως, εάν θέλαμε με ένα μόνο όρο να χαρακτηρίσουμε τις βλάβες του κόλπου, θα λέγαμε ακριβώς τη λέξη σας. Κολπική ατροφία. Ωραία. Έχω διαβάσει. Είναι ωραίο λοιπόν να είναι ενημερωμένος κανείς. Αυτό δεν κάνουν οι γυναίκες. Δεν ξέρουν, δεν ενημερώνονται. Όχι οι μεγάλες γυναίκες, ακόμα και οι νέες, γιατί τα χρόνια κυλάνε πολύ γρήγορα. Και μια γυναίκα ξαφνικά βρίσκεται από τα 30, στα 40, στα 50, που είναι το σκαλοπάτι της εμεινόπαυσης. Πρέπει λοιπόν από πριν να ξέρει, όπως ξέρουν οι ξένες. Σωστά, και γι' αυτό κάνουμε αυτή τη συζήτηση εδώ. Πολύ ωραία. Δεν είναι εύκολο βέβαια να πω προς υπεράσπισή μας, με την έννοια του ότι δεν υπάρχει αρκετή πληροφόρηση εκεί έξω και μάλιστα δεν υπάρχει up-to-date πληροφόρηση. Δηλαδή, θα το δούμε και στην πορεία της κουβέντας, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία έχουν μείνει πίσω σε αυτό το κομμάτι, οπότε... Και να διευκρινίσω εδώ κάτι το οποίο δεν με συμφέρει να το λέω. Ένας πόλος που δημιουργεί πρόβλημα στη θεραπεία και στην πληροφόρηση είναι οι ίδιοι γυναικολόγοι εμείς. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, παρόλο που έχω κάνει κάποια βήματα μεγάλα στο να αποτρέψω τις βλάβες αυτές, η μάζα των γυναικολόγων, το 99,9%, δεν γνωρίζουν, δεν συνεισφέρουν, δεν ενημερώνονται, δεν στηρίζουν τις γυναίκες στο πρόβλημά τους. Γιατί δεν είμαστε άνθρωποι που τα ξέρουμε όλα. Κάποια λοιπόν πράγματα που τα ξέρουν λίγοι, οφείλουμε εμείς, σαν αρρωγοί και προστάτες του γυναικείου πληθυσμού, να τους στηρίξουμε και να τους πρόξουμε στον κατάλληλο χώρο, στην κατάλληλη θεραπεία. Όχι να τις αποτρέπουμε. Πολύ σωστά και πολύ έτσι inspiring. Ναι, γιατί είναι αυτό που έχει βάση. Δηλαδή οι επιστήμονες πρέπει να βοηθάνε, όχι να αποτρέπουν. Επανέρχομαι λίγο στις αλλαγές που συζητήσαμε και σας διέκοψα με την κολπική ατροφία. Θα ήθελα να μου πείτε αν αυτό είναι κάτι που συμβαίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Η καλύτερη ερώτηση που μου έχουν κάνει ποτέ. Γιατί δεν συμβαίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Συμβαίνει πολύ σταδιακά. Συμβαίνει σε άλλο ή άλλο χρόνο. Μπορεί να πάρει από 1 έως 10 χρόνια. Συμβαίνει σε όλες τις γυναίκες. Άλλες το βιώνουν πιο έντονα, άλλες το βιώνουν καλύτερα, ανάλογα με το χαρακτήρα και την ιδιοσύστασή τους, αν είναι χοντρές, αν είναι λεπτές, αν είναι ξανθιές, αν είναι μελαχρινές, και ανάλογα με το αν οι γυναίκες έχουν σεξουαλική επαφή ή όχι, γιατί πολλές δεν έχουν και το αποδεχόμαστε, το αποδέχονται και οι ίδιες, βιώνουν και περαιτέρω συμπτώματα που αφορούν την ίδια την επαφή. Οκ. Άρα το ότι μπήκα στην εμεινόπαυση δεν σημαίνει ότι αμέσως έχω κάποια συμπτώματα. Όχι. Ωραία. Υπάρχουν προειδοποιήσεις? Και αυτό είναι μια καλή ερώτηση. Όπως ανέφερα προηγουμένως όσον αφορά τα τμήματα του κόλπου τα οποία είναι ευάλωτα και πάσχουν, το πρώτο κομμάτι που συμβαίνει είναι το κολαγόνο και το νερό. Άρα λοιπόν μια γυναίκα από τα πρώτα 2 χρόνια της εμεινόπαυσης, ειδικά αν είναι λεπτή και έχει σημασία το να είναι λεπτή, θα σας εξηγήσω γιατί, και ανοιχτόχρωμη, ξανθιά και λευκή στο δέρμα, θα αρχίσει να έχει ξηρότητα. Οι περισσότερες γυναίκες της ποιότητας αυτής και της ηλικίας αυτής έρχονται πρώτη φορά στο γιατρό και διαμαρτύρονται για την ξηρότητα ή στο σεξ ή στην καθημερινότητά τους. Το εκφράζουν με άλλο τρόπο. Δηλαδή, μπορεί η ξηρότητα να μην είναι ή ατροφία να είναι λέξη ειδικές. Σου λέει, γιατρέ, αισθάνομαι στεγνή. Ή γιατρέ, στην επαφή δεν είμαι όπως πριν. Δεν μπορεί να το εκφράσει η γυναίκα. Δεν μπορεί να το πιστοποιήσει. Και είναι λογικό. Δεν ψάχνουμε για γυναίκες ειδικούς. Ψάχνουμε για γυναίκες που εκφράζουν τα βιώματά τους. Στη διετία, λοιπόν, οι γυναίκες λένε αισθάνομαι κάτι. Μπορεί να παθαίνουν πιο εύκολα κολπίτιδες. Μπορεί να τις πονάει ή να είναι στεγνές στην επαφή. Μπορεί να αισθάνονται εξωτερικά ότι είναι στεγνές και ξερές. Ότι κόβονται με το χαρτί, όπως λένε, που σκουπίζονται. Αυτά είναι τα πρώτα συμπτώματα. Πολύ ωραία. Μας είπατε για τα πρώτα συμπτώματα. Τι γίνεται στη συνέχεια?
θέλουμε να μάθουμε. Επίσης, μου έχει γεννηθεί η απορία ότι αν δεν κάνω σεξ, θα πρέπει να ασχοληθώ. Πολύ σωστά. Η αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες που δεν κάνουν επαφή σεξουαλική, και αυτές είναι πάρα πολλές, γιατί ας δούμε ένα δεδομένο το οποίο είναι στην κοινωνική μας πτυχική υπόσταση. Μια γυναίκα που είναι με τον άντρα της 35-40 χρόνια και έχει φτάσει στα 60, σπάνια θα κάνει σεξ. Συνεπώς λοιπόν γεννάται η εύλογη απορία που κάνατε κι εσείς, γιατί να ασχοληθώ, γιατρέ, λοιπόν, με τον κόλπο αφού δεν κάνω επαφή. Απάντηση. Μέγα λάθος. Όχι μικρό, μέγα λάθος. Γιατί εκτός από την σεξουαλικότητα και εκτός από τον πόνο στην επαφή, η οποία είναι το επόμενο στάδιο της κολπικής ξηρότητας, έρχονται βλάβες που αφορούν τα αγκαία και τα νεύρα του κόλπου και τη χλωρίδα του κόλπου που έχει σχέση με το pH του και την υγρασία του και τα μικρόβια, τα οποία δημιουργούν βαρύτατες βλάβες σε κάποιες γυναίκες. Δεν τις πάθουν όλες. Σε κάποιες γυναίκες. Όταν λοιπόν οι βλάβες αυτές εγκατασταθούν μόνιμα και αρχίζουν και μεγενθύνονται, τότε μια γυναίκα μπορεί να έχει τα εξής προβλήματα. Πρώτον, να παθαίνει συχνά κολπικές φλεγμονές. Έχουμε γυναίκες οι οποίες έρχονται συνέχεια με κολπίτιδα. Γκαρνερέλες, μύκητες, ουρεόπλασμα και σου λέει, γιατί γιατρέ, εγώ δεν πάθαινα ποτέ και τώρα παθαίνω. Γιατί δεν έχει αμυντικό μηχανισμό, δεν έχει χλωρίδα. Γιατί όταν μειωθεί το νερό και δεν υπάρχουν ιστρογόνα, τότε ο κόλπος αγνοεί κανείς ότι έχει κάποια μικρόβια που τον επικίζουν, που λέγονται κολποβακτηρίδια ή Dodderline bacilli. Είναι η καλή χλωρίδα του κόλπου. Είναι η ασπίδα προστασίας. Όταν λοιπόν περάσουν τα χρόνια, μετά από 1, 2, 3 χρόνια, κάνει το πάπι γυναίκα και η χλωρίδα της λέει 0. Όπως το λέω εγώ, έρημος Σαχάρα. Έχει μέσα τούντρα, λιχίνες. Άρα λοιπόν η γυναίκα αυτή είναι ανοιχτή στα μικρόβια. Με το παραμικρό λοιπόν θα κολλήσει μια κολπική φλεγμονή, η οποία δεν είναι ανάγκη να είναι μόνο κολπίτιδα. Μπορεί να είναι και ουρολίμωξη, γιατί η ουρίθρα και το ουροπιτικό είναι μέσα στον κόλπο. Ατροφή λοιπόν η χλωρίδα του εντέρου, ατροφή η χλωρίδα του κόλπου, ατροφή η χλωρίδα της ουροδόχου κίστεως. Οπότε λοιπόν είναι ανοιχτή σε ουρολιμώξεις. Και βάζοντας στο μυαλό μας ότι η πληθώρα των παθολόγων, ουρολόγων, γυναικολόγων και πάει λέγοντας, και δεν τους κατηγορώ, αυτό έχουν μάθει, δίνουν αντιβίωση. Τι κάνει η αντιβίωση? Σκοτώνει τα μικρόβια τα οποία πάσχει η γυναίκα τη στιγμή εκείνη, σκοτώνει όμως και όλα τα άλλα μικρόβια. Οπότε λοιπόν η γυναίκα γίνεται ακόμα πιο ευπαθής. Και έρχονται λοιπόν οι γυναίκες με επαναλαμβανόμενες ουρολιμώξεις, πολλές φορές βλάπτονται και τα νεφρά τους, με ενοχλητικές κολπίτιδες και με αντιβίωση παθαίνουν μετά το φοβερό σύμπτωμα της καυσαλγίας. Δηλαδή καίγονται εκεί που κάθονται. Είναι κάτι το οποίο είναι τρομερά ενοχλητικό. Έρχονται σε μένα γυναίκες στο ιατρείο κυριολεκτικά κλαίγοντας και μέχρι να τις κάνουμε να χαμογελάσουν περνάνε αρκετές εβδομάδες ή μήνες. Άρα λοιπόν, να τι μπορεί να πάθει κανείς? Μπορεί να πάθει χρόνιες λοιμώξεις, φλεγμονές του κόλπου, ουρολιμώξεις, καυσαλγία και το τελευταίο στάδιο είναι ο κόλπος να στενέψει, να κοντίνει και να μικρύνει. Διότι ο κόλπος όταν δεν έχει τροφή κλείνει. Μου έχουν έρθει γυναίκες σε μένα με κόλπο ατροφικό σχεδόν κλειστό. Όχι να κάνουμε παπ δεν μπορούμε. Όχι να κάνουμε επαφή δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε καν να τον επισκοπήσουμε. Οκ. Πολύ... ακούγονται έτσι βαριά και σοβαρά. Δεν είναι όμως όλες οι γυναίκες τα ίδια, επαναλαμβάνω. Ναι, αυτό το κατάλαβα και το έχω κρατήσει. Αυτό που έτσι με προβληματίζει είναι στο πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν τόσα πιθανά συμπτώματα και να παραμένει ένα θέμα το οποίο δεν συζητιέται. Και ακόμα και αν δεν το παθαίνουν όλες οι γυναίκες, αυτές που το παθαίνουν που είναι, ας πούμε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν είναι κάτι το οποίο συζητιέται. Είναι εύλογο το ερώτημά σας. Είναι πολύ εύλογο το ερώτημά σας. Υποθέτω, γιατί δεν είμαι σίγουρος, ότι επειδή οι γυναίκες για να φτάσουν στα 10-20 χρόνια μετά την εμεινόπαυση και να φτάσουν 60-70 χρονών, πηγαίνουν σε κάποιους γιατρούς οι οποίοι δεν γνωρίζουν ότι υπάρχουν θεραπείες. Επίσης, δεν είναι πολλοί γνώστριες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Άρα, πού θα μάθει η γυναίκα αυτή ότι υπάρχουν θεραπείες? Εμείς τα λέμε, τα διαφημίζουμε. Αν η γυναίκα αυτή που είναι 70 χρονών
Ξέρετε καμιά 70 να μπαίνει στο TikTok και να μπαίνει στο Instagram? Εγώ δεν ξέρω. Η μάνα μου, ας πούμε, δεν ξέρει το τηλέφωνο το πληκτρολογεί. Θα κάτσει να μπει και να διαβάσει ανακοινώσεις? Όχι. Άρα λοιπόν, αν δεν τα μάθει από μια φίλη της, η οποία έτυχε να το μάθει από την κόρη της, ή δεν το μάθει από ένα γιατρό, ο οποίος δεν της το αποκαλύψει, οι πιο πολλές γυναίκες αυτές λοιπόν θα καταλήξουν να βασανίζονται και θα παίρνουν μόνο παρηγορητικές θεραπείες που είναι κρεμούλες ενυδατικές. Βάλε κρεμούλα. Ναι, αυτό. Κατάλαβα. Οκ. Το καταλαβαίνω αυτό που λέτε. Αυτό που με προβληματίζει είναι το ότι, τώρα έχουμε τα social media, θεωρητικά κάποιος θα σου στείλει ένα reel, θα σου στείλει έτσι ένα post, ένα άρθρο που βγήκε, θα ενημερωθείς με κάποιο τρόπο. Μέχρι τώρα τι γινότανε, πριν, δηλαδή, και πώς μάθαινες για αυτό το πράγμα, δεν μάθαινες. Αν μάθαινες, και πώς αντιμετωπιζόταν τελικά? Πηγαίνανε βασικά και πριν στο γιατρό και λέγανε έχω αυτό, αυτό και αυτό? Υπήρχαν θεραπείες? Ναι. Μιλήστε μου λίγο. Κάντε μου μια αναδρομή. Υπήρχαν θεραπείες. Κοιτάξτε, εγώ ξεκίνησα να ασχολούμαι στη Forever Laser που την ιδρύσαμε το 2016. Στην ουσία πρακτικά από το 2017 εδώ και 8 χρόνια. Σαν χόμπι. Με το θέμα του κόλπου, σαν γνώσεις του λέιζερ και σαν γνώσεις της ενδοσκοπικής χειρουργικής. Ήταν ένα κομμάτι το οποίο ασχολήθηκα αρχικώς, διότι υπήρχαν πάρα πολλές γυναίκες που δεν μπορούσα να ανεχτώ ότι δεν υπάρχουν τρόποι να τις βοηθήσω. Και όντας μια μεταβατική κατηγορία γιατρού που έχω ζήσει και στην παλιά εποχή λόγω ηλικίας, συνεπώς ξέρω τι γινόταν στο παρελθόν και νομίζω ότι μπορώ να προβλέψω ότι θα γίνει και στο μέλλον. Νομίζω ότι έχω πραγματικά ένα full spectrum και του παρελθόντος αλλά και του παρόντος. Στο παρελθόν δίναμε κρέμες ιστρογόνων για πολλά χρόνια. Και εγώ έδινα. Και όλοι οι γιατροί, και ειδικά όσοι γιατροί ήταν ειδικοί της εμεινόπαυσης, υπάρχουν πολλοί, δίνανε φυτεύματα με ορμόνες, δίνανε κρέμες τοπικές με ιστρογόνα, όπως είναι η Πρεμαρίν, που απογορεύτηκε μετά. Δίνανε εμφυτεύματα τεστοστερόνες για τη σεξουαλική επαφή και το λίμπιντο. Εξαιρετικά καλά στην Αγγλία, εγώ τα βάζα και ο ίδιος. Πηγαίνανε πάρα πολύ καλά γυναίκες, όσες βέβαια από αυτές καταλήγανε στο γιατρό. Γιατί το γυναικείο ταμπού ήταν πολύ πιο ισχυρό 20 χρόνια πριν από ό,τι είναι τώρα. Όχι μόνο στις μαμάδες, αλλά και στις κόρες. Ποια λοιπόν μαμά θα πει στην κόρη, ξέρεις παιδί μου, πονάω με τον μπαμπά, δεν μπορώ να κάνω επαφή. Ή ξέρεις παιδί μου, τσούζω από κάτω και δεν ξέρω τι να κάνω. Καμία. Όσες λοιπόν φτάναν στο γιατρό γιατί είχαν το θεράποντο γιατρό τους έδινε τις κρέμες και τα υποκατάστατα. Και αυτό έσωσε γενιές ασθενών ή έκαψε γενιές ασθενών. Γιατί ήρθαν μετά οι μελέτες, οι οποίες ήταν αναδρομικές και δείξαν ότι σε μεγάλο βαθμό τα σκευάσματα αυτά απορροφώνται συστηματικά από τον οργανισμό και τα ιστρογόνα μετά την εμεινόπαυση μπορούν να προκαλέσουν μια σειρά από καρκίνους ή να αυξήσουν τη συχνότητα και τον επιπολασμό των καρκίνων, ειδικά των ορμονοεξαρτώμενων. Βλέπε, καρκίνος μαστού, καρκίνος οδικών, καρκίνος ενδομητρίου και ίσως και καρκίνος τραχύλου. Ίσως γιατί αυτός δεν είναι πάντα ορμονοεξαρτώμενος. Άρα λοιπόν, κάναμε καλό σε πολλές γυναίκες, κάψαμε και μερικές. Όμως η επιστήμη έτσι λειτουργεί. Δεν ξέρει στο παρελθόν τι θα γίνει στο μέλλον. Άρα λοιπόν, τώρα έχουμε πολλά φίλτρα να περάσουμε τις θεραπείες μας και να αποφανθούμε αν είναι καλές ή κακές. Παλιά δεν είχαμε. Οι γιατροί τώρα είναι πάρα πολλοί και έχουν πολλές υποειδικότητες. Παλιά ήταν μόνο υπερπατημένες. Άρα λοιπόν, δεν αδικούμε τους γιατρούς, και εγώ είμαι μέσα σε αυτούς που δίνανε ορμόνες. Τώρα όμως οι ορμόνες δεν δίνονται πια και το FDA, και λέω FDA γιατί δεν υπάρχει αντίστοιχος οργανισμός στην Ελλάδα, ενώ στην Αμερική υπάρχει, έχει απαγορεύσει να δίνουμε πια ιστρογόνα σε βλάβες τέτοιες. Πρέπει λοιπόν και εμείς να βρούμε μια λύση, διότι οι γυναίκες πάσχουν. Αν δεν δίνουμε κάτι, δεν θα δώσουμε τίποτα. Γι' αυτό λοιπόν βγήκαν αυτές τις θεραπείες, οι οποίες δεν έχουν σχέση με ορμόνες, έχουν μόνο φυσικές επιρροές στο γενικό οργανισμό
και φαίνεται ότι είναι και πάρα πολύ αποτελεσματικές. Okay. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για αυτές τις θεραπείες. Και πριν να πούμε αυτό, συγγνώμη, κάτι που ξέχασα, πολύ σημαντικό που λέμε για τους καρκίνους. Πώς ξεκινήσαμε εμείς αυτές τις θεραπείες? Ξεκινήσαμε ότι υπήρχε μια μεγάλη ομάδα από ασθενείς με καρκίνο μαστού, ο οποίος δυστυχώς στις μέρες μας, λόγω των περιβαλλοντικών συνθήκων, έρχεται όλο και σε νεαρότερες ηλικίες. Ναι. Υπήρχαν λοιπόν γυναίκες οι οποίες ήταν 40 χρονών και οι οποίες είχαν ΣΥΕ μαστού. Κάνανε μαστεκτομή και παίρνανε μετά αντιστρογόνα για χρόνια θεραπεία, για 5 με 10 χρόνια. Αυτές οι γυναίκες μπαίνουν σε μια βίαιη εμεινόπαυση, με αποτέλεσμα να έχουν βίαιες αλλαγές στον κόλπο. Ήταν οι γυναίκες νέες, δεν μπορούσαν να κάνουν σεξ. Το πρώτο λοιπόν υλικό που ήρθε σε εμάς και ήταν το εφαλτήριο, το εναρκτήριο λάκτισμα, ήταν οι γυναίκες με ΣΥΕ μαστού, οι οποίες είχαν δικαίωμα στη ζωή, δικαίωμα στην επαφή. Και έτσι ξεκίνησε η κουβέντα αυτή και βρήκαμε τις θεραπείες οι οποίες δεν είναι ορμονικές. Μάλιστα, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πολύ. Και σωτήριο. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για τις θεραπείες. Αναφέρατε αρχικά πριν τις αλλαγές. Έτσι. Μιλήσαμε για κολαγόνο, μιλήσαμε για το νερό, μιλήσαμε για την κολπική ατροφία. Πώς αντιμετωπίζονται? Η κάθε αλλαγή έχει δικό τους μονοπάτι θεραπείας? Σχεδόν το λέτε πολύ σωστά, δεν ξέρω. Είστε διαβασμένοι προφανώς, δεν είναι τυχαίο. Νομίζω ότι η βάση των θεραπείων είναι το λέιζερ. Και προσοχή, λέμε λέιζερ, ακούμε λέιζερ και σκεφτόμαστε κάτι το οποίο καίει, κόβει και έχει ακρίβεια. Δεν είναι αυτό το λέιζερ. Το λέιζερ έχει μία πολυπικιλότητα. Είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι μια ακτινοβολία. Το οποίο ρυθμίζοντας τη συχνότητά του και το μήκος κύματός του, το κάνουμε από εργαλείο φωνικό, εργαλείο το οποίο κόβει ένα μέταλλο με ακρίβεια, μέχρι εργαλείο το οποίο δημιουργεί ανάπλαση. Όταν λοιπόν ο κόσμος ακούει λέιζερ, δεν πρέπει να μπερδεύεται και να νομίζει ότι είναι κάτι το οποίο μου λένε στο ιατρό συνέχεια. Γιατί θα έχει αναισιολόγο να κάνουμε νάρκωση. Γιατί φαντάζεστε ότι είναι κάτι το οποίο θα πονάει πάρα πολύ. Πρέπει λοιπόν να υπογραμμίσουμε, να διευκρινίσουμε ότι λέιζερ δεν είναι ένα. Ακόμα για τον κόλπο υπάρχουν δύο λέιζερ. Το CO2 και το erbium. Και θα κουβεντιάσουμε και μετά για αυτό το πράγμα. Πρώτα λοιπόν το λέιζερ, το οποίο είναι ένα εργαλείο το οποίο ζεσταίνει, στη δική μας την περίπτωση. Είναι η βάση όλων των θεραπείων γιατί παράγει κολαγόνο. Πώς παράγει κολαγόνο? Κάθε λέιζερ έχει ένα κύτταρο στόχο. Το κύτταρο στόχο στην αποτρίχωση με τον Αλεξανδρίτη είναι τα κοκκιά της μελανίνης. Γι' αυτό και δεν κάνουμε σε γυναίκες μαυρισμένες. Σε εμάς λοιπόν το κύτταρο στόχος είναι οι εινοβλάστες. Είναι κάποια κύτταρα τα οποία βρίσκονται σε μικρό βάθος κάτω από την επιφάνεια του κόλπου και τα οποία έχουν την ικανότητα με την δράση των ορμονών να βγάζουν κολαγόνο. Όμως, εάν εμείς τα χτυπήσουμε ή τα ζεστάνουμε με το λέιζερ, παράγουν κολαγόνο πάλι, αλλά πώς πια? Μηχανικά, όχι ορμονικά. Αυτό κάνει λοιπόν το λέιζερ, ζεσταίνει τον κόλπο, ερεθίζει τους εινοβλάστες, σπάει το πρώτο κολαγόνο και κάνει νέο κολαγονογένεση. Άρα λοιπόν τι κάνει? Rejuvenation, αναζωογόνηση, ανάπλαση του κολπικού επιθυλίου. Χτυπάμε λοιπόν τον κόλπο με ειδικές κεφαλές, με μια μέθοδο η οποία είναι εντελώς ανώδυνη, δεν δίνουμε κανένα αισθητικό, καμία κρέμα, εντελώς ανώδυνη, εντελώς ανέμακτη και πάρα πολύ αποτελεσματική. Παράγει λοιπόν κολαγόνο και ο κόλπος αποκτά πάλι τι? Την ελαστικότητά του. Του ξαναδίνουμε λοιπόν αυτό που του λείπει. Ελαστικότητα. Μάλιστα. Μου δημιουργεί απορίες αυτό. Είπατε ότι είναι αποτελεσματικό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάνω μία συνεδρία και είμαι εντάξει? Ναι. Στο ιατρείο πολύ συχνά, επειδή έρχονται γυναίκες, ακριβώς όπως εσείς όλες οι γυναίκες, θεωρούν ότι έχουν να κάνουν με μία μαγική θεραπεία. Δηλαδή ότι ο γιατρός έχει ένα μαγικό ραβδάκι, θα με ακουμπήσει και θα φύγω καλά. Ο γιατρός δεν είναι μάγος. Εμείς εκμεταλλευόμαστε τις αρχές της φυσικής. Για μια γυναίκα η οποία είναι σε μηνόπαυση 5 με 10 χρόνια,
θα ξεκινήσουμε με 2 θεραπείες λέιζερ, με απόσταση μία από την άλλη 1 μήνα. Θα παράξουμε κολαγόνο πρώτον. Θα δώσουμε μετά τοπικές κρέμες οι οποίες ενισχύουν την κολαγονογένεση. Θα συστήσουμε ενυδάτωση, γιατί αυτό βοηθάει τοπικά και τον κόλπο. Θα δώσουμε προβιωτικά, σε μορφή υποθέτων κολπικών, τα οποία δίνουν επιτέλους στη γυναίκα μία φυσική άμυνα μικροβιακή απέναντι στις λοιμώξεις και συνεχίζουν την ενυδάτωση. Με ρωτάνε πολύ συχνά, μα γιατρέ, γιατί είναι, αφού ας τα δώσουμε κατευθείαν τα προβιωτικά, να γλιτώσουμε και το λέιζερ και τον κόπο και τον μπελά και το έξοδο κτλ. Τους δίνω ένα απλό παράδειγμα. Εάν πάρω τα προβιωτικά, είναι μικρόβια. Σαν να είναι, ας πούμε, να το παρέσουμε φυτά. Εάν λοιπόν πάω να φυτέψω τα φυτά στο τραπέζι που μιλάμε, τα φυτά θα μαραθούν. Αν όμως στο τραπέζι βάλω χώμα, βλέπε λέιζερ, βάλω κρέμες ενυδάτωση, βλέπε κρέμες τοπικές, δημιουργήσω pH, το οποίο δεν είναι αλκαλικό όπως τις εμινοπαυσιακές, αλλά είναι όξινο, είναι 3,5, 4, 5, και μετά φυτέψω αυτά τα μαγικά προβιωτικά μέσα στον χώρο που δημιουργώ, αυτά θα αναπτυχθούν. Άρα λοιπόν, η ερώτησή σας, η απάντηση μάλλον στην ερώτησή σας είναι ότι σταδιακά ο γιατρός θα κάνει 1-2 λέιζερ ανάλογα με το πόσο πάσει η γυναίκα, θα δώσει τοπικές κρέμες, θα συστήσει ενυδάτωση, θα δώσει προβιωτικά για να φτιάξει το pH και να δημιουργήσει άμυνα και σιγά σιγά λοιπόν θα μπει η βάση για να γίνει η γυναίκα φυσιολογική. Μετά από εκεί και πέρα υπάρχουν ειδικές ανάγκες σε ειδικές γυναίκες, ηλικία, ιδιοσυστατικότητα, πώς είναι η κάθε γυναίκα, τι προβλήματα έχει και πιο ειδικές θεραπείες, ενέσιμες, με ιαλουρονικό και PRP, οι οποίες θα επαυξήσουν τη δράση του λέιζερ και θα δώσουν λύση σε ειδικά και επιμέρους προβλήματα, όπως είναι ο πόνος στην επαφή, όπως είναι το κάψιμο, όπως είναι ο λιχίνας ο δραματικός, που και αυτός θεραπεύεται με ειδικό λέιζερ, και η ποιότητα της επαφής, όταν μια γυναίκα μπορεί να πονάει, αλλά αισθάνεται ότι είναι λεπτός ο κόλπος στεγνός, δεν αισθάνεται σεξουαλικότητα, δεν αισθάνεται οργασμικότητα, το PRP βοηθάει και την ποιότητα της επαφής. Αυτά βέβαια είναι για ειδικούς χρήστες και ανθρώπους που έχουν υποστεί όλη τη σειρά των θεραπείων και έχουν πια γνώση και δικαίωμα. Ωραία, άρα μιλάμε για μια συνδυαστική θεραπεία ουσιαστικά. Ακριβώς. Okay. Οπότε έχουμε το λέιζερ το οποίο καλύπτει το κομμάτι του κολαγόνου. Σωστό. Ωραία. Και της χλωρίδας. Άρα λοιπόν βλάπτει την ατροφία υπό τη μορφή της επίκησης μικροβίων, άρα βοηθάει να αποφύγουν τις φλεγμονές. Γιατί έρχονται γυναίκες οι οποίες αισθάνονται ξερές, αλλά έχουν και λοιμώξεις. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα φτιάχνει το λέιζερ. Κολαγονογένεση, ενυδάτωση, επίκηση με καλή χλωρίδα, λίγο υπομονή και όλα γίνονται πάρα πολύ καλά. Μετά έρχεται το PRP. Μετά είναι το ιαλουρονικό. Το PRP είναι στο τέλος, γιατί εγώ την ονομάζω κορονίδα των θεραπείων, γιατί δεν είναι απόλυτα ιατρικό, αν εξαιρέσεις το κάψιμο και το λιχίνα. Δηλαδή μια γυναίκα η οποία θα κάνει λέιζερ και θα κάνει ιαλουρονικό, ακόμα και η επαφή είναι μια χαρά η επαφή της. Το PRP είναι η κορονίδα των θεραπείων, η επικεφαλής των θεραπείων και έρχεται στο τέλος. Μου ζητάνε οι γιατροί να κάνουμε ένα PRP. Δεν μπορώ να κάνω PRP πριν φτιάξω τον κόλπο. Γι' αυτό και πολλοί γιατροί, οποίοι δεν έχουν μπει στο ψητό της θεραπείας, απογοητεύουν ασθενείς. Μου έκανε γιατρέ PRP και δεν πήγα καλά. Ναι, κατάλαβα. Τι σου έκανε, κορίτσι μου? Ναι, μου έκανε PRP. Στο νοσοκομείο πήγα, πλήρωσα 500-600 ευρώ, μου έκανε PRP και δεν είμαι καλά. Ναι, και πώς θα είσαι καλά με το PRP, αν δεν έχεις κάνει πρώτα κολαγονογένεση με το λέιζερ, ενυδάτωση με το ιαλουρονικό, πώς θα πας καλά με το PRP? Άρα λοιπόν, το λέω και στους γιατρούς. Με ρωτάνε στο νοσοκομείο πολύ συχνά, δεν μου λες, κάνει καλό το ιαλουρονικό? Έτσι όπως σου μιλάω τώρα. Τι να απαντήσω? Εάν δεν ξέρεις ένα κομμάτι καλά, δεν μπορείς να είσαι επεμβατικός, δεν μπορείς να είσαι και ωφέλιμος. Αυτή είναι η γνώμη μου. Να σταθούμε λίγο στο ιαλουρονικό. Ναι. Γιατί δεν το αναλύσαμε πολύ. Και
περισσότερες γυναίκες το ξέρουν για άλλες χρήσεις. Για το πρόσωπο. Ναι, σωστά. Βέβαια. Οπότε, λίγο έτσι να το αναπτύξουμε αυτό, πώς έρχεται και εφαρμόζεται στον κόλπο. Πρώτα απ' όλα, μια και αναφέρατε για πρόσωπο, θα σας πω το εξής: μιλούν οι γυναίκες καλά γιατρέ να κάνουν ιαλουρονικό στον κόλπο. Και η ίδια γυναίκα κάνει ιαλουρονικό στο πρόσωπο. Δηλαδή, η ίδια γυναίκα η οποία το χαλαλίζει για τις ρητίδες της, δεν το χαλαλίζει για την επαφή και τη ζωή της. Δεν νομίζω ότι δεν μπορείς να αντιληφθείς πώς αυτό που χρησιμοποιείς εδώ για αυτό, πώς θα βοηθήσει εκεί. Δηλαδή, κάπως δεν μπορείς να κάνεις τη σύνδεση. Ωραία, ας πάμε και δεν λοιπόν. Είναι που έρχεστε εσείς, ας πούμε. Ας πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι το κολαγόνο, και το λέω πολλές φορές και σε παρουσιάσεις που κάνω και σε μελέτες. Το κολαγόνο είναι ένα πολυμερές υδρόφυλλο μόριο. Δηλαδή, είναι ένα χημικό συστατικό, το οποίο φτιάχνεται κατά απομίμηση του κολαγόνου της φύσης, αλλά είναι χημικό συστατικό. Κυκλοφορεί λοιπόν σε αμπούλες και το συστατικό του, η ιδιότητά του μάλλον, η οποία είναι απίστευτη, είναι το πόσο πολύ τραβάει νερό. Είναι υδρόφυλλο μόριο. Τραβάει νερό περίπου 100 με 1000 φορές από ότι ένα δέρμα χωρίς κολαγόνο. Άρα λοιπόν, ενυδατώνει σε βάθος. Γι' αυτό και το βάζουμε να γεμίσουμε τις ρητίδες. Ο κόλπος είναι πιο αποδοτικός. Γιατί η ικανότητα να τραβάει νερό όταν είναι στα καλά του, δηλαδή πριν την εμεινόπαυση, είναι απίστευτη. Δηλαδή δεν υπάρχει ιστός που να πλησιάζει στον κόλπο όσον αφορά τις ιδιότητές του. Τι κάνουμε λοιπόν? Το κολαγόνο αφορά τις γυναίκες οι οποίες πονάνε στην επαφή, πονάνε στη διείσδυση, πονάνε λόγω τριβής, πονάνε γιατί είναι στεγνές. Το λέιζερ λοιπόν μόνο του δυστυχώς δεν μπορεί να λύσει αυτό το πρόβλημα, τουλάχιστον σε ένα ποσοστό 100%. Φτάνει στο 60%. Θέλει μετά πιο ειδικές θεραπείες. Το ιαλουρονικό λοιπόν το κάνουμε μια ειδική τεχνική, την οποία και εγώ την έχω αλλάξει με την πάροδο χρόνου, την έχω κάνει ακόμα καλύτερη, στην είσοδο του κόλπου και ειδικά στο κάτω τμήμα, από την τρίτη μέχρι την ένατη ώρα, δηλαδή στη βάση του κόλπου, εκεί που υπάρχει η τριβή της διείσδυσης. Τι κάνουμε λοιπόν εκεί? Βάζουμε ιαλουρονικό, το οποίο είναι ένα ειδικό μόριο, το οποίο δεν είναι ούτε πολύ παχύρευστο για να μην μπορείς να το πλάσεις, ούτε πολύ λεπτόρευστο για να εξαφανιστεί και να φύγει. Είναι λοιπόν ένα ειδικό ιαλουρονικό, το οποίο έρχεται από την Ελβετία. Είναι επίσης FDA approved και είναι το μοναδικό, επαναλαμβάνω, αυτό που βάζουμε εμείς είναι το μοναδικό FDA approved. Δηλαδή έχει badge number, το οποίο λέει πώς δημιουργήθηκε, πότε λύγει και ότι είναι ειδικό για τον κόλπο. Γιατί υπάρχουν και γιατροί που κάνουν ιαλουρονικό του προσώπου στον κόλπο. Και σιγά, θα πλώσω εγώ τόσα λεφτά, 270 ευρώ να τα αγοράσω, θα το πάρω 60 ευρώ. Πάνω και ποιότητες ιαλουρονικό, όπως ξέρετε, για το πρόσωπο. Ναι. Βάζω λοιπόν ένα φτηνό ιαλουρονικό στον κόλπο, το οποίο κρατάει, ξέρετε πόσες μέρες? 3 μέρες. Στις 3 μέρες, άντε γεια. Γιατί η πυκνότητα και το ειδικό βάρος του ιαλουρονικού είναι αυτό το οποίο προσδιορίζει το πόσο θα μείνει στον κόλπο. Τραβάει νερό, αλλά μετά εξαφανίζεται. Αυτό λοιπόν το ιαλουρονικό μένει στον κόλπο 9 με 12 μήνες. Γιατί έχει ειδική πυκνότητα. Δεν έχει καμία παρενέργεια, όπως δεν έχει στο πρόσωπο, δεν έχει και εκεί. Και το μόνο που κάνει είναι ότι τραβώντας νερό, ενυδατώνει την είσοδο του κόλπου και αποφεύγεται η επιβλαβής και ενοχλητική τριβή κατά τη διείσδυση. Όταν όμως έχουμε προετοιμάσει τον κόλπο πρώτα με το λέιζερ, τον έχουμε κάνει κολαγονωμένο, τον έχουμε κάνει να έχει γρά, να έχει χλωρίδα, κάνουμε στην είσοδο στο δέρμα του κόλπου και το ιαλουρονικό και έτσι η γυναίκα όχι μόνο λειτουργεί σωστά στην επαφή, αλλά δεν πονάει και κατά την διείσδυση. Δεν θέλει ενυδάτωση, δεν θέλει κρέμες προκαταρτικές. Δεν χρειάζεται βοήθειες. Είναι γυναίκα όπως ήταν πριν. Και αυτό δεν πληρώνεται. Οκ. Ωραία. Άρα ξεκινάμε με το λέιζερ, προχωράμε με το ιαλουρονικό και είπαμε στο top, τέλος πάντων, έρχεται ναι, το PRP. Κεφαλή, κορονίδα. Άρα σε τι ποσοστό επανέρχεται ο κόλπος, τέλος πάντων, μιας γυναίκας μετά από ένα τέτοιο συνδυασμό? Από ένα τέτοιο συνδυασμό. Πρώτα απ' όλα εξατομικεύεται το πώς κάθε γυναίκα κρίνει τον εαυτό της. Δεν μπορούμε να ξανακάνουμε τη γυναίκα 20 χρονών. Γιατί σου λέει η γυναίκα δεν έχω λίμπιντο.
η λίμπιντο δεν μπορεί να φτιαχτεί. Όταν είσαι βέβαια, λειτουργείς καλά, έχεις και επιθυμία. Φτάνουμε σε ένα ποσοστό πολύ μεγάλο. Το ποσοστό είναι να μην πονάει η γυναίκα και να κινείται φυσιολογικά στη ζωή της. Αυτό νομίζω θεωρώ ότι είναι το α και το ω. Οκ, αντιλαμβάνομαι ότι διαφέρει και ποικίλει, αλλά υπάρχει ίσως ένα timeline που μπορείτε να δώσετε για το πόσο χρόνος χρειάζεται, ας πούμε, να περιμένεις να κάνεις τις θεραπείες σου, τις συνεδρίες με το laser, με τα ιαλουρονικά, το PRP, για να πεις ότι επανέρχομαι σε αυτό το ποσοστό που θα καταφέρω να επανέλθω. Κατάλαβα την ερώτησή σας. Ναι, ήταν μεγάλη. Ναι, είναι κάτι που το ρωτάνε οι γυναίκες όταν πρωτοέρχονται στο ιατρείο. Δηλαδή, πρέπει να τους προσδιορίσεις πότε θα γίνουν καλά. Γιατί μερικές έρχονται, έχουμε και τα ευτράπελα στο ιατρείο πολλές φορές, που λένε ότι γιατρέ, έχω να κάνω επαφή 3 χρόνια, έχω βρει ένα υποψήφιο, ένα boyfriend, και το Σάββατο θα πάμε εκδρομή. Okay. Τι να κάνω εγώ το Σάββατο? Δεν προλαβαίνετε πολλά. Όχι. Έχω τέτοια, τα οποία έχουν το ευτράπελο κομμάτι τους. Εδώ λοιπόν πρέπει να ξαναπώ αυτό που λέω. Δεν έχω μαγικό ραβδάκι. Κάνω τη δουλειά μου και την κάνουμε καλά, σωστά και αποτελεσματικά. Δηλαδή, το ένα λέιζερ με το άλλο θέλουν 1 μήνα διαφορά. Άρα, η γυναίκα θα έρθει πρώτη φορά στο ιατρείο, θα κάνει πρώτη φορά το λέιζερ. Θα πάρει μετά τις κρέμες της και τα προβιωτικά της. Στον 1 μήνα θα ξανάρθει. Όταν ξανάρθει, θα είναι το πρώτο της χαμόγελο. Θα χαμογελάει. Έρχονται μουτρωμένες και γυρίζουν χαμογελαστές. Και τους το λέω: όταν σε ξαναδώ, θα χαμογελάς. Δεν το πιστεύει καμία. Αλλά χαμογελάνε. Με το δεύτερο λέιζερ επαυξάνουμε και σταθεροποιούμε πιο πολύ το θέμα οξύτητας κόλπου, χλωρίδας και πεχά. Με δεύτερο την υδάτωση. Άρα λοιπόν έχει περάσει από τότε που τη βλέπουμε τη γυναίκα 1 μήνας. 1 μήνα μετά, συνήθως, η γυναίκα που έρχεται για πόνο στην επαφή θα τη βάλω να κάνει το ιαλουρονικό της. Σε κάποιες γυναίκες που είναι στο εξωτερικό, που έχω πολλές ασθενείς, μπορώ με το δεύτερο λέιζερ να κάνω ταυτόχρονα και το ιαλουρονικό. Οπότε η γυναίκα σε 1 μήνα μπορεί να είναι καλά. Αλλιώς σε 2 μήνες. Όταν κάνει και το ενέσιμο, έχουμε εξασφαλίσει ήδη στους παρελθόντες 2 μήνες κολαγονογένεση, ενυδάτωση, πεχά, χλωρίδα. Και τώρα πηγαίνουμε στο ψητό. Πόνο συντριβή. Όταν κάνουν και το ιαλουρονικό, οι γυναίκες αυτές μπορούν να αποχωρήσουν από το ιατρείο υγιείς. Άρα, σε 1 με 3 μήνες, ξέρετε πόσο η γυναίκα θέλει γρήγορα να πάει τη θεραπεία της. Η θεραπεία του PRP, το οποίο εγώ το συστήνω ανεπιφύλακτα σε όλες τις ασθενείς, και το κάνουμε και σε γυναίκες ακόμα πρώιμενοπαυσιακές, είναι ότι κλείνει όλο τον μπαράζ των θεραπείων. Δηλαδή, σε βοηθάει να καταλάβεις πόσο καλά έχεις γίνει. Γιατί? Επειδή κάνει νέο αγκιογένεση και νέο νευρογένεση, έχεις αισθητικότητα. Θυμάσαι λοιπόν τα νιάτα σου. Λες ότι ο κόλπος μου είναι καλά και το καταλαβαίνω, γιατί αισθάνομαι ωραία και απ' έξω, ωραία και μέσα, ωραία και στην επαφή. Δεν είναι όμως το PRP απαραίτητο για όλους. Το θέλουν όμως όλοι. Γιατί πραγματικά όταν έχεις φτιάξει τον κόλπο με το λέιζερ, με το ιαλουρονικό και τον ομορφύνεις μετά και τον κάνεις λειτουργικό με το PRP, τότε η αποδοτικότητα της γυναίκας σε όλα τα επίπεδα πραγματικά μεγιστοποιείται. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Έχω έτσι 2 ερωτήσεις ακόμα που θέλω να κάνω. Όχι, παραπάνω έχω. Είστε ευπρόσδεκτοι, κάτω σας θέλετε. Ωραία. Αρχικά θέλω να σταθούμε λίγο στο κομμάτι του λέιζερ. Είναι και η βάση των θεραπείων μας ή άλλως. Ναι, το λέιζερ είναι το α και το ω. Όπως έχω καταλάβει, χωρίς αυτό δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Χωρίς εσένα δεν μπορώ. Σωστά. Οπότε, θέλω λίγο να μιλήσουμε για τους τύπους laser που υπάρχουν, γιατί γνωρίζω ότι στη Forever Laser έχετε το Erbium Laser. Ναι. Γνωρίζω ότι υπάρχει και άλλο laser στην αγορά και μάλιστα προϋπήρχε, αν δεν κάνω λάθος. Μαζί έχουν μπει στην αγορά, γιατί οι αμερικάνικες εταιρείες που φτιάξαν και τα 2 laser φτιάξανε CO2 και Erbium. Okay. Αυτά είναι τα 2 laser. Απλώς η αγορά αυτή τη στιγμή ελληνική κατακλείζεται από CO2 laser, γιατί είναι ένα laser πιο απλό και πιο οικονομικό.
Ενώ το Erbium είναι λίγο πιο πολύπλοκο και λίγο πιο ακριβό. Μάλλον αρκετά πιο ακριβό. Γιατί υπάρχουν μάρκες, όπως ξέρετε, και υπάρχουν και κατασκευές. Δηλαδή, ό,τι κάνουν οι Αμερικάνοι το κάνουν και οι Κορεάτες, το κάνουν και οι Κινέζοι. Erbium λίγο κινέζικο δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο αμερικάνικο. CO2 κινέζικο και κορεάτικο υπάρχουν. Και είναι και ωραία μηχανήματα, αλλά δεν κάνουν δουλειά. Και όχι μόνο δεν κάνουν δουλειά, μας χαλάνε και την πιάτσα. Γιατί όταν μια γυναίκα υποβληθεί σε μια θεραπεία με CO2 και πονέσει ή ματώσει, δεν σου ξανάρχεται. Έρχεται και σε εμάς και της λες ότι θα σας ξεκινήσω με ένα λέιζερ. Σου λέει, γιατρέ, δεν θέλω λέιζερ, γιατί έκανα στον κύριο Τάδε και πόνεσα και μάτωσα. Τι θα εξηγήσει λοιπόν εσύ ότι ξέρεις κάτι? Έκανες λέιζερ, αλλά έκανες διοξείδιο του άνθρακα. Η γυναίκα δεν μπορεί να καταλάβει ότι είναι τόσο διαφορετικά τα δύο λέιζερ. Σας είπα, το λέιζερ μπορεί να ρυθμιστεί και να κόψει ένα μέταλλο στα δύο με ακρίβεια, μπορεί να ρυθμιστεί και να ζεστάνει ένα ύφασμα. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει ένα λέιζερ. Έτσι λοιπόν και στη γυναικολογία έχουν επικρατήσει δύο λέιζερ. Το CO2 έχει μέσο διήθησης το διοξείδιο του άνθρακα. Το γνωστό αέριο. Okay. Ενώ το δικό μας το Erbium έχει το Erbium, ένα συστατικό το οποίο είναι σαν αλογόνο. Αυτά τα δύο λέιζερ είναι μεταξύ τους τελείως διαφορετικά. Το ένα είναι ένα κοπτικό λέιζερ το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο μειώνεται η δραστικότητά του έτσι ώστε να προκαλεί μικροτραυματισμούς, microablations, και να κάνει έτσι αναζωογόνηση. Ενώ το Erbium ζεσταίνει τον κόλπο και παράγει κολαγόνο στους συνοβλάστες. Το ένα έχει διεισδυτικότητα 50 μικρόμετρα, το CO2, το άλλο έχει 250. Μπαίνει πιο βαθιά. Άρα, το δικό μας λέιζερ ούτε καίει, ούτε κόβει, ούτε πονάει, ούτε ματώνει. Ποτέ. Έχω κάνει 1200 θεραπείες συνολικά σε όλους τους ασθενείς μου. Μία φορά δεν πόνεσε κανείς, μία φορά δεν μάτωσε κανείς. Στο CO2, 40% των ασθενών ματώνουν, 60% των ασθενών πονάνε σε σημείο που διακόπτουν τη θεραπεία. Άρα, φυσικά και υπάρχουν δύο λέιζερ. Και εδώ θα σταθώ σε ένα κομμάτι πολύ σημαντικό. Χωρίς να είμαι Αμερικανάκι, ούτε Αμερικανοτραφής είμαι. Όμως, οι Αμερικάνοι εξετάζουν τις θεραπείες και είναι σε αυτό αδέκαστοι. Έτσι λοιπόν το FDA είπε ξεκάθαρα ότι θεραπείες με laser CO2 στον κόλπο δεν επιτρέπονται πια. Είπε με τρόπο επεξηγηματικό. Δεν έχει αποδειχθεί ότι το CO2 laser είναι ωφέλιμο σε παθήσεις του κόλπου. Νομίζω ότι είναι του ηλίου φαϊνότερον. Αντίθετα, το Erbium είναι ένα laser το οποίο είναι πολύπιο, το οποίο ζεσταίνει, έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, δεν πονάει, δεν ματώνει. Και γιατί τα δύο λέιζερ αυτά είναι πολύ διαφορετικά? Γιατί διαφέρει η συχνότητά τους. Στο λέιζερ, σας είπα, έχει σημασία το μήκος κύματος και η συχνότητα. Ναι. Υπάρχει λοιπόν ένας νόμος, τον οποίο ίσως να μην το θυμάστε πολύ καλά, αλλά όσοι ξέρουν φυσική το ξέρουν, είναι ότι νη, που είναι η συχνότητα, είναι 1/ταφ. Άρα, όσο πιο μικρό είναι το μήκος κύματος, τόσο πιο μεγάλη είναι η συχνότητα. Και αντίστροφα. Εμείς λοιπόν με το Erbium τι κάνουμε? Έχουμε ένα πολύ μικρό μήκος κύματος με αποτέλεσμα να δημιουργείται μια πολύ υψηλή συχνότητα. Σας επιθυμίζω λοιπόν το πόσους ήχους υψηλές συχνότητες δεν τις ακούνε οι άνθρωποι. Έτσι λοιπόν, όταν είναι πολύ υψηλή συχνότητα του χτυπήματος, αν εγώ σε χτυπήσω έτσι, θα το καταλάβεις. Αν εγώ σε χτυπήσω πάρα πολύ γρήγορα, πάβεις να το καταλαβαίνεις, γι' αυτό και δεν πονάς. Αυτό λοιπόν είναι η μεγάλη διαφορά του Erbium από το CO2, ότι έχει πολύ υψηλή συχνότητα, είναι πιο διαισθητικό, ζεσταίνει και γι' αυτό και δεν πονάει. Πάρα πολύ ωραία. Είναι σημαντικό. Η εξήγηση ήταν πάρα πολύ ωραία. Πολύ γραφική. Μου άρεσε. Επεξηγηματική. Ναι, επεξηγηματική. Πάρα πολύ ωραία. Έχω σημειώσει επίσης κάτι νωρίτερα που μιλούσατε, αλλά επειδή προχώρησε η κουβέντα δεν το έθιξα. Αναφερθήκατε στο πώς όλες οι γυναίκες τέλος πάντων αντιμετωπίζουν με διαφορετικό τρόπο το κομμάτι των συμπτωμάτων. Ναι. Ότι δεν είναι σε όλες το ίδιο. Δεν είναι σε όλες το ίδιο. Ναι. Αναφερθήκατε σε μια διαφοροποίηση τέλος πάντων ανάλογα με παραπάνω κιλά, λιγότερα κιλά. Νομίζω είπατε ξανθιές με λαχρινές. Ναι, το είπα. Οπότε πείτε μας κάτι παραπάνω γι' αυτό. Γιατί ακούστηκε λίγο, δηλαδή
δεν μπορώ να το πιστέψω ότι έχει να κάνει με το χρώμα μαλλιών. Ναι, Αυτό. δεν έχει να κάνει με το χρώμα μαλλιών αποκλειστικά, γιατί οι γυναίκες βάφονται ξανθιές, ας πούμε, έτσι, και είναι μελαχρινές ή ανάποδα. Έχει να κάνει με την επιδερμίδα και έχει να κάνει και με το ποσοστό λίπους που έχει ο κάθε οργανισμός. Η γυναίκα έχει πιο πολύ λίπος από τον άντρα, αλλά υπάρχουν γυναίκες οι οποίες είναι λιποβαρείς, είναι αδύνατες. Και υπάρχουν γυναίκες οι οποίες είναι παχουλές. Έχουν δηλαδή τοπικό λίπος ή είναι υπέρβαρες. Η μεγάλη διαφορά είναι η εξής, ότι οι γυναίκες που έχουν πολύ λίπος ή παχουλές, τα ανδρογόνα που κυκλοφορούν σε όλες τις γυναίκες, αλλά δεσμευμένα στο αίμα, αρωματοποιούνται στο λίπος και γίνονται ιστρογόνα. Άρα, ενώ μια γυναίκα λεπτή θα έχει ιστρογόνο 5 με 10 πικογραμμάρια στο αίμα της, μια παχουλή θα έχει 50, 60, 70, 100. Θα έχει δεκαπλάσια ποσότητα. Έχει μια επιρρέπεια προς ορμονοεξαρτώμενους καρκίνους, η παχουλή, αλλά δεν έχω δει παχουλή να έχει οστεοπόρωση, ατροφία και πόνο στην επαφή. Άρα λοιπόν, να μου πεις γιατί δεν θα κάνω να παχυνώ, να γίνω υπέρβαρη, όχι. Αλλά οι γυναίκες οι οποίες είναι παχουλές είναι πιο προστατευμένες. Αντίθετα, οι γυναίκες οι οποίες είναι πιο λεπτές, λόγω λίπους, είναι πιο ανοιχτές στη βλάβη της υποϊστρογονεμίας. Μάλιστα. Αλλά και το χρώμα παίζει ρόλο. Και αυτό το έχω διαπιστώσει με τα χρόνια, γιατί τώρα κάνω δουλειά αυτή εδώ και 8-10 χρόνια. Η κύρια ποιότητα ασθενούς που μας έρχεται είναι οι γυναίκες οι οποίες είναι ξανθές, ανοιχτόχρωμες στο δέρμα, πολύ συχνά γαλανομάτες. Γιατί έχουν πιο λεπτό δέρμα. Όπως λοιπόν οι γυναίκες οι ανοιχτόχρωμες έχουν πιο λεπτό δέρμα στο πρόσωπο ή στο σώμα, έχουν και στον κόλπο. Άρα λοιπόν ο κόλπος ο οποίος είναι πιο λεπτός, θα υποστεί πιο μεγάλες φορές, πιο γρήγορα σε σχέση με μια γυναίκα η οποία είναι μελαχρινή, σταράτη, με χοντρή επιδερμίδα. Μάλιστα. Ενδιαφέρον και αυτό. Ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ωραία. Κλείνοντας, θα ήθελα να μου μιλήσετε λίγο για το κομμάτι του τι γίνεται μετά. Εννοώντας, έρχονται, κάνουν τις θεραπείες τους. Λίγο το ψυχολογικό κομμάτι, όσον αφορά δηλαδή αυτό που ήρθαν να θεραπεύσουν, το οποίο έχει να κάνει με το κομμάτι της ξηρότητας, με το κομμάτι του πόνου στην επαφή και το ότι θέλω ουσιαστικά να επανέλθω στη ζωή μου και σε αυτό που ήμουνα πριν. Σωστό. Πώς το βλέπετε αυτό? Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα, γιατί εμένα με ενδιαφέρει και το ψυχολογικό κομμάτι, λόγω χαρακτήρα. Είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να βοηθάω τους ασθενείς και να το βιώνω αυτό στην καθημερινότητά τους. Βλέπω λοιπόν ότι στο κομμάτι του λειτουργικό, οι γυναίκες κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό γίνονται καλά. Δηλαδή, τι είχες, κάψιμο, δεν καις πια. Τι είχες, πόνο στην επαφή, δεν πονάς πια. Τι είχες, ξηρότητα, δεν έχεις πια. Μπαίνει όμως, επισέρχεται και ένας παράγοντας ο οποίος είναι ψυχολογικός. Και όλοι μας εμείς που έχουμε περάσει τα 50, και γυναίκες και άντρες, έχουν και ένα βάρος συναισθηματικό. Αυτό οι θεραπείες το βοηθούν υπό πλευράς ψυχολογικής πάλι. Δηλαδή ότι μπορώ, ενώ δεν μπορούσα να κάνω επαφή, μπορώ να κάνω ό,τι έκανα και πριν από 10-15 χρόνια. Ανάλογα με τον χαρακτήρα της κάθε γυναίκας, αυτή η αλλαγή λειτουργική θα μπορεί να μεταφραστεί και σε ευεξία. Δεν είμαστε όλοι το ίδιο όμως. Άλλοι είναι πιο μετριοπαθείς, άλλοι είναι πιο αισιόδοξοι, άλλοι βλέπουμε το ποτήρι μισογεμάτο, άλλοι μισοάδιο. Άρα λοιπόν εγώ αυτό το οποίο βιώνω και το οποίο μπορώ να σας πω ότι είναι τρομερά ανταποδοτικό, γιατί σε ένα γιατρό που σέβεται τον εαυτό του έχει μεγάλη σημασία πώς αντιδρά η γυναίκα. Δηλαδή μια γυναίκα η οποία γίνεται φίλη σου μετά τις θεραπείες και καταλαβαίνει ότι τη βοήθησες να βρει τον εαυτό της σε ένα βαθμό κατά το μάλλον ήτον, είναι η πιο μεγάλη ανταπόδοση του γιατρού. Αυτό το χαμόγελο, αυτή η αγκαλιά, αυτή η επιθυμία να συνεχίσει τη ζωή της, αλλά και να συνεχίσει και τις θεραπείες της. Γιατί εδώ θέλω να βάλω ένα πολύ μεγάλο στόχο και μια πολύ μεγάλη τελεία στην επαφή μου. Δεν θα κάνεις επαφές κάνοντας θεραπείες και μετά θα ξεχάσεις ότι πήγες στο γιατρό. Γιατί ο κόλπος συνεχίζει και έχει βλάβες και μετά τις θεραπείες. Συνεπώς θα πρέπει να συνεχίσεις να έχεις την επαφή σου με τον ειδικό επιστήμονα. Εμείς δίνουμε πάντοτε θεραπείες υποστηρικτικές μέχρι να περάσει
η χρονιά που θα ξαναδούμε τις γυναίκες. Αν μια γυναίκα κάνει τα πάντα, κάνει λέιζερ, 2 θεραπείες, κάνει αλουρνικό, κάνει PRP και μετά φύγει από το ιατρείο και συνεχίζει η ζωή της χωρίς να κάνει τίποτα, δηλαδή να μην βάζει καμιά κρέμα, κανένα υπόστο προβιωτικό, σε 3 με 6 μήνες θα είναι ακριβώς η ίδια. Δεν έχουμε μαγικό ραβδί. Έχουμε θεραπείες. Άρα η γυναίκα μόνο η οποία ακούει και υπακούει και ακολουθεί την συντήρησή της, εγώ το λέω συντήρηση αυτό, είναι η γυναίκα η οποία θα έρθει του χρόνου και θα χαμογελάει ακόμα. Αν όμως πάλι δεν έρθει, γιατί πει καλά είμαι τώρα, γιατί να πάω, και να βάζει συντήρηση, η συντήρηση μόνο δεν φτάνει. Απλά επιβραδύνει τις βλάβες, έτσι ώστε να είσαι καλά όλο το επόμενο διάστημα. Εάν δεν έρθει στον χρόνο να κάνεις θεραπεία, πάλι θα έχεις βλάβες, πάλι θα περνάς καλά. Άρα λοιπόν με ρωτάνε οι γυναίκες, άρα είμαστε εχμάλωτοι, είμαστε εχμάλωτες σε εσάς. Αν μια γυναίκα θέλει να έχει ποιότητα ζωής και να ζει τη ζωή της όπως και πριν την εμεινόπαυση, πρέπει κάτι να κάνει. Γιατί μια γυναίκα βάζει κρέμες όλη τη ζωή, είναι εχμάλωτη στην Clarins ή στην Estée Lauder? Όχι. Τη χρησιμοποίησαν μέσω ευεξίας. Έτσι λοιπόν είμαστε κι εμείς. Μέσω διαιώνισης ισορροπίας και ευεξίας. Και όταν το καταλάβουν αυτό οι γυναίκες, τώρα θα μπορούν με ηρεμία να ακολουθήσουν τη ζωή τους. Ναι, ανοίγει έτσι μια πολύ ωραία κουβέντα και συζήτηση αυτό που λέτε, γιατί νομίζω ότι τουλάχιστον έτσι, όπως έχει εξελιχθεί το αφήγημα της γυναίκας μέσα στα χρόνια, κάπως θεωρείται δεδομένο ότι ξεχνάς τον εαυτό σου όταν δεν έρθουν και τα εγγόνια σου, ας πούμε, πόσο μάλλον, αλλά και από τα παιδιά ακόμα. Οπότε δεν υπήρχε ποτέ βαρύτητα στο θέλω να συνεχίσω να κάνω σεξ, θέλω να περνάω καλά. Οπότε κάπως νομίζω ότι σε αυτό το αφήγημα έχουμε πιαστεί και έχουν μείνει έτσι τα πράγματα. Και όντως είναι κάτι το οποίο είναι ongoing, όπως καταλαβαίνω, και ότι θα πρέπει κάποιος να φροντίσει τον εαυτό του, κάποια μάλλον, να φροντίσει τον εαυτό της. Εγώ, αν θέλετε, όπως έχω βιώσει τη διαφορά στις εποχές, κάνοντας λίγο φιλοσοφία περισσότερο, αλλά και αναδρομή, θα σας πω ότι οι γυναίκες της σήμερον, οι σημερινές γυναίκες, οι 50+, 60+, φροντίζουν πολύ πιο πολύ τον εαυτό τους από τις γυναίκες του 90 ή του 2000, που τις θυμάμαι γιατί ήμουν εκεί και τις έβλεπα. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Θα σας πω μερικά ζητήματα τα οποία εγώ έχω διαπιστώσει που βλέπω ότι προσέχουν τον εαυτό τους. Πρώτον, προσέχουν τι τρώνε. Δεύτερον, γυμνάζονται. Δεν γυμναζόντουσαν οι μανάδες μας. Οι φίλες μας όμως γυμνάζονται όλες. Θες να το κάνεις πιλάτες, θες να το πεις περπάτημα, θες να το πεις γυμναστική, τένις, δεν ξέρω τι. Όλες γυμνάζονται. Ή ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, μια πλειοψηφία. Αυτές οι γυναίκες λοιπόν, οι οποίες θέλουν να συνεχίσουν να περπατάνε, να γυμνάζονται, να κάνουν ταξίδια, να είναι όμορφες, βάζουν κρέμες. Σας ρωτάω, δεν ξέρω αν το θυμάστε, εγώ το θυμάμαι πολύ καλά. Όταν έλεγες πριν από 15 χρόνια ότι έκανα Botox, σε κοιτούσαν σαν να είσαι τέρας της φύσης. Και το έκρυβες και έλεγες ότι έχεις κάνει τίποτα, Μαρία? Όχι, είμαι ξεκουράστη, κοιμήθηκα καλά κτλ. Και έχει κάνει Botox την προηγούμενη μέρα ή την προπροηγούμενη. Τώρα οι γυναίκες μιλάνε και λένε, εσύ που έκανες, είναι καλός αυτός, θα πάω σε αυτόν. Άρα δεν αποτελεί ντροπή το να προσέξεις τον εαυτό σου. Δεν αποτελεί ντροπή να είσαι όμορφη. Όταν είσαι όμορφη, είσαι και επιθυμητή. Όταν είσαι επιθυμητή, θες και επαφή. Όλα είναι αλληλένδετα. Δεν είναι όμως το πρόβλημα, όπως και πολύ ωραία είπαμε μεταξύ μας, μόνο το σεξ. Το σεξ είναι ένα κομμάτι, το οποίο μπορεί να το έχεις, μπορεί και όχι. Το θέμα είναι η ισορροπία του κόλπου, η λειτουργία του κόλπου, η καθημερινότητα, οι λοιμώξεις, η ευεξία, η ποιότητα ζωής. Γι' αυτό και οι γυναίκες πρέπει να ενημερωθούν, πρέπει να εντρυφήσουν στο κομμάτι αυτό, πρέπει να αποστομώσουν το γυναικολόγο που θα τους πει ότι ξέρεις κάτι, μεγάλωσες, μην κάνεις τίποτα. Να τον αποστομώσουν, να τον αποκηρύξουν και να ψάξουν να βρουν. Ευτυχώς υπάρχουν όλα αυτά που κάνουμε τώρα, τα Instagram, τα TikTok, τα Facebook, όλα αυτά τα οποία διαφημίζουμε, και οι γυναίκες έχουν έναν τρόπο και να τους το κρύψεις
να το βρουν. Πρέπει να τις βοηθήσουμε να το βρουν. Αυτή είναι η γνώμη μου. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση.